Καλησπέρα σε όλους και πάλι στο κανάλι της Knowledge και σήμερα θα μάθουμε μαζί να φτιάχνουμε αυτά τα πολύ ωραία σκουλαρίκια. Θα χρειαστούμε κρίκους για σκουλαρίκια ή παλιά βραχιολάκια που μπορεί να έχετε. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει νήμα nylon 7mm, αρχικά έχω κόψει 2 μέτρα, το ελάχιστο θα μάθουμε μετά πώς θα προσθέτουμε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι κορδόνι έχετε ή ό,τι κρίκο έχετε και ανάλογα το πάχος του θα χρειαστείτε και περισσότερο ή λιγότερο νήμα. Ξεκινήστε κόβοντας 2 μέτρα αρχικά, γιατί είναι αυτό το οποίο μπορούμε να δουλέψουμε με τα χέρια μας. Θα το περάσετε κάτω από το κρίκο και από τις άκρες θα βεβαιωθείτε με τον τρόπο που βλέπετε ότι όντως θα έχετε περάσει μισό-μισό. Πάμε να δουλέψουμε με μισό τετράγωνο κόμπο ως εξής. Πηγαίνοντας πάνω από το κρίκο, φτιάχνοντας τελίτσα, την αριστερή πάνω από τη δεξιά και συνεχίζει η αριστερή κάτω από το κρίκο και μέσα στη τελίτσα που έχω σχηματίσει στα δεξιά μου. Πάμε να το ξανακάνουμε. Δεξιά πάνω από το κρίκο, αριστερή πάνω από τη δεξιά και συνεχίζει από κάτω από το κρίκο και μέσα στη θηλιά στο κυκλάκι που έχω σχηματίσει στα δεξιά μου. Επαναλαμβάνω το ίδιο συνολικά για 3 ή 4 φορές. Και συνεχίζω με το επόμενο σετάκι. Στην ουσία μετά τις 3 ή 4 φορές γυρνάνε οι κλωστές μόνες τους και δημιουργείται το σπιράλ. Αυτό που μας νοιάζει είναι κάθε σετάκι, κάθε σπήρα να έχει τους ίδιους κόμπους, δηλαδή 3 ή 4 ή 5 ή 6 ανάλογα με το πόσο χοντρό ή πόσο λεπτό είναι το νήμα σας. Θα χρειαστείτε ανάλογα και τόσους κόμπους για να καταφέρει αυτό να στρίψει. Γίνεται μόνο του όμως, θα το διαπιστώσετε. Είμαστε λοιπόν στην τρίτη ή στην τέταρτη φορά. Το βλέπετε ότι τα κορδόνια αρχίζουν να στρίβουνε και τα βοηθάμε και αλλάζουν θέσεις. Τόσο απλά. Πάμε να το διαμορφώσουμε λιγάκι διαφορετικά, να το δουλέψουμε τώρα. Εμένα με βολεύει να το δουλεύω και έτσι, κρατώντας το στα δάχτυλά μου. Πάμε λοιπόν πάνω από το κρίκο η δεξιά. Πάνω η αριστερή από τη δεξιά, κάτω από το κρίκο και μέσα στη θηλιά που έχω στα δεξιά μου. Συνεχίζω λοιπόν πάνω, κάτω από όλα και μέσα στο κύκλο που έχω στα δεξιά μου. Είμαι ήδη στη δεύτερη φορά. Βλέπετε ότι αρχίζει να στρίβει. Πάμε να κάνουμε τρίτη φορά το ίδιο πράγμα. Όσοι ξέρετε να δουλεύετε το τετράγωνο κόμπο διαφορετικά, μπορείτε απλά να διαλέξετε το ένα από τα 2 σετάκια που κάνετε και να δουλεύετε συνεχόμενα αυτό. Είμαστε λοιπόν στο τέταρτο κόμπο, σφίγγω καλά, δεν ξεχνάω ότι κάνω κόμπους και το βλέπετε ότι έτσι όπως είναι, απλά γυρίσαν οι κλωστές, η αριστερή στα δεξιά και η δεξιά στα αριστερά. Συνεχίζω λοιπόν με τον ίδιο τρόπο. Σίγουρα θα μου τελειώσει το κορδόνι μου, τρώει αρκετό νήμα. Όταν κοντεύει να μου τελειώσει, θα κοιτάξω να έχω ολοκληρώσει το σετ, δηλαδή τους 3, 4 ή 5 κόμπους τέλος πάντων που φτιάχνω, να έχω τελειώσει τη σπήρα, να μην το έχω αφήσει στη μέση. Όταν λοιπόν τελειώσει αυτό το κομμάτι που μπορώ να δουλέψω άνετα με τα δάχτυλά μου, θα συνεχίσω ως εξής. Πάρω άλλο ένα κομμάτι, αν έχω κάνει το μισό κύκλο θα πάρω πάλι 2 μέτρα ή πιο λίγο. Αυτό το βλέπω ανάλογα και προς το πάνω δεν με νοιάζει τόσο το μήκος του κορδονιού, καλύτερα να κόβω πολύ για να μην προσθέτω συνέχεια. Και βλέπετε ότι πρόσθεσα ακριβώς όπως ξεκίνησα, κάνοντας μισό τετράγωνο κόμπο. Απλά μαζί με το κρίκο πιάνω και τις άκρες που μου έχουν μείνει. Αυτό γίνεται για να μην φαίνονται πολλά κοψίματα, καψίματα, ιδίως σε περίπτωση που χρησιμοποιώ nylon, γιατί θα κάψω. Αν χρησιμοποιώ βαμβάκυρο δεν θα κάψω, απλά θα το καλύψω. Συνεχίζω λοιπόν και τώρα μπορώ να κόψω και να κάψω. Δεν θα φαίνεται όμως. Ένα tip, επειδή είναι λίγο πιο χοντρό το σημείο αυτό, θα χρειαστεί να σφίγγω λίγο πιο πολύ όσο έχω τα κορδόνια μαζί με τον κρίκο από κάτω, για να μου είναι ομοιόμορφο. Και συνεχίζω λοιπόν με τον ίδιο τρόπο, 3, 4 ή 5 κόμπους και μετά τα κορδόνια μου στρίβουν από μόνα τους και συνεχίζω μέχρι να καλύψω όλο τον κρίκο. Κοντεύοντας λοιπόν πια να τελειώσω, θα κοιτάξω πάλι να έχω τελειώσει σετάκι ολόκληρη σπήρα στο τέλος.
Θα γυρίσω λοιπόν τα κορδόνια μου και από τη μέσα πλευρά του κρίκου θα κάνω έναν ή δύο κόμπους σαν να έδαινα τα κορδόνια στα παπούτσια μου. Θα σφίξω καλά, θα κόψω και θα κάψω και θα είναι εντελώς ασφαλές. Στη συνέχεια θα πάρω γατζάκι και κρικάκι ανάλογα πόσο θέλω να κουνιέται τέλος πάντων το σκουλαρίκι μου. Θα το περάσω, θα με βοηθήσει να χρησιμοποιήσω μια βελονίτσα να κάνω ένα πιο εύκολο πέρασμα στο κόμπο για να μπει εύκολα το γατζάκι μου και είναι έτοιμο.